Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Προχωράμε στο τρίτο βίντεο της εφαρμοσμένης θερμοδυναμικής. Πρώτα απ' όλα θα μιλήσουμε για την εξίσωση της συνέχειας της μάζας, όπου μας λέει ότι η μάζα παραμένει σταθερή σε ένα σύστημα και αυτή τελικά μπορεί να γραφτεί ως m dot ισούται με α επί v προς y. M dot είναι η ροή της μάζας και μετρείται σε κιλά το δευτερόλεπτο, α είναι το ευαδό της διατομής του σωλήνα που διέρχεται το αέριο ή το υγρό και μετέτει σε τετραγωνικά μέτρα. Με β θα συμβολίζουμε την ταχύτητα του ρευστού και θα μετρέται σε μέτρα το δευτερόλεπτο, ενώ με ε θα συμβολίζουμε τον ειδικό όγκο του ρευστού, ο οποίος μετρέται σε κυβικά μέτρα ανά κιλό. Να προχωρήσουμε στην πρώτη εφαρμογή. Εδώ πέρα στο σχήμα βλέπουμε έναν στρόβιλο, στο οποίο εισέρχεται ατμός, υπερθερμός ατμός και προκαλεί παραγωγή έργου και τελικά εξέρχεται από αυτόν. Εδώ είναι είσοδος και εδώ είναι έξοδος του ατμού. Έτσι λοιπόν, μας λέει άσκηση μέσα σε στρόβιλο επιφάνειας εισόδου 1,5 τετραγωνικό μέτρο και εξόδου 0,55 τετραγωνικά μέτρα, εισέρχεται αέρας παροχής 6.000 κιλά ανά ώρα. Αν στην είσοδο του στροβίλου ο ειδικός όγκος του ατμού είναι 0,3 κυβικά μέτρα το κιλό και στην έξοδό του η ταχύτητά του είναι 80 μέτρα το δευτερόλεπτο, να βρείτε την ταχύτητά του στην είσοδο του στροβίλου. Εφόσον γνωρίζουμε το ευαδό διατομής της σωλήνας κατά την είσοδο του ατμού, τον ειδικό του όγκο του ατμού στην είσοδο του στροβίλου και την παροχή της μάζας του αέρα ή του ατμού, εδώ πέρα μας λέει ότι είναι αέρας, μπορούμε να υπολογίσουμε την ταχύτητα που εισέρχεται στο στρόβιλο. Από την εξίσωση της συνέχειας έχουμε ότι η παροχή της μάζας είναι ίσο με το ευαδό διατομής επί την ταχύτητα δια τον ειδικό όγκο. Στη συγκεκριμένη η άσκηση γίνεται α1 επί β1 δια ε1, δηλαδή στην είσοδο, και λύνοντας ως προς την ταχύτητα βρίσκουμε τελικά ότι είναι παροχή επί τον ειδικό όγκο εισόδου δια το ευαδό διατομής της εισόδους. Αντικαθιστώντας έχουμε 6.000 κιλά ανά ώρα επί 0,3 κυβικά μέτρα ανά κιλό προς 1,5 τετραγωνικό μέτρο. Οι μονάδες που απομένουν είναι μέτρα ανά ώρα. Επειδή θέλουμε να βρούμε την ταχύτητα σε μέτρα ανά δευτερόλεπτο, αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να γράψουμε ότι μία ώρα είναι ουσιαστικά 3.600 δευτερόλεπτα και εκτελώντας τις πράξεις βρίσκουμε ότι η ταχύτητα εισόδου είναι 0,33 μέτρα το δευτερόλεπτο. Πρώτος θερμοδυναμικός νόμος για κλειστά συστήματα. Θερμότητα που προσφέρεται ή αφαιρείται από ένα θερμοδυναμικό σύστημα οδηγεί τόσο στη μεταβολή της εσωτερικής ενέργειας όσο και στην εκτέλεση κάποιου έργου. Έτσι το λοιπόν, η θερμότητα είναι ίσο με τη μεταβολή της εσωτερικής ενέργειας και το έργο. Ισοδύναμα, ο πρώτος θερμοδυναμικός νόμος για κλειστά συστήματα μπορεί να γραφεί στη μορφή Q και UI ίσον με UF και W, όπου Q είναι η θερμότητα, UI η αρχική εσωτερική ενέργεια, UF η τελική εσωτερική ενέργεια και W το έργο. Ο πρώτος θερμοδυναμικός νόμος ουσιαστικά είναι η αρχή διατήρησης ενέργειας και δεν μας λέει τίποτα παραπάνω ότι η θερμότητα είναι και αυτή μία μορφή ενέργειας. Ο πρώτος θερμοδυναμικός νόμος δεν μπορεί να προβλέψει την κατεύθυνση μίας διεργασίας. Αυτό γίνεται από το δεύτερο θερμοδυναμικό νόμο. Να τονίσουμε ότι η εσωτερική ενέργεια του συστήματος είναι καταστατικό μέγεθος, δηλαδή περιγράφουν την κατάσταση ενός συστήματος, ενώ όπως έχουμε δει η θερμότητα και το έργο δεν είναι καταστατικά μέγεθη. Προσθέτονται ή αφαιρούνται. Δεν περιγράφουν την κατάσταση ενός συστήματος. Ένα μέγεθος ονομάζεται ειδικό συνήθως όταν το διαιρούμε με τη μάζη του συστήματος. Έτσι το λοιπόν, η ειδική εσωτερική ενέργεια είναι το πηλίκο της εσωτερικής ενέργειας ου του συστήματος προς τη μάζα του. Με ου κεφαλαίου το λοιπόν θα είναι η ολική εσωτερική ενέργεια ή απλά η εσωτερική ενέργεια, ενώ με ου μικρό θα συμβολίζουμε την ειδική εσωτερική ενέργεια. Η ειδική εσωτερική ενέργεια μετρέται σε τζάουλ ανά κιλό. Ομοία, ειδικός όγκος είναι ο όγκος δερεμένος με τη μάζα του συστήματος, συμβολίζεται με ου με ύψιλον μικρό και μετρέται σε κυβικά μέτρα ανά κιλό. Ενθαλπία.
Σε πολλές θερμοδυναμικές αναλύσεις εμφανίζεται το άθροισμα της εσωτερικής ενέργειας U και του γινωμένου της πίεσης P επί του όγκου V. Επειδή η εμφάνιση του αθροίσματος είναι συχνή, ιδιαίτερα στις εργασίες ροής ρευστών, για ευκολία δίνεται στο συνδυασμό αυτό ένα όνομα, ενθαλπία, και παριστάνεται με ξεχωριστό σύμβολο το ήττα κεφαλαίο ή H κεφαλαίο. Έτσι, εξ ορισμού ισχύει η σχέση H ισούται με U και PV. Μονάδα μέτρησης της ενθαλπίας είναι το Joule. Η εσωτερική ενέργεια, η πίεση και ο όγκος είναι όλα ιδιότητες. Ο συνδυασμός τους πρέπει να είναι και αυτός ιδιότητα. Επομένως, η ενθαλπία είναι εκτατική ιδιότητα. Εάν διαιρέσουμε κάθε όρο της εξίσωσης με τη μάζα M, προκύπτει η εξίσωση ορισμού της ενδικής ενθαλπίας. H ισούται με U και P, V. Η ειδική ενθαλπία μετρέται σε τζάουλ ανά κιλό. Άσκηση. Μονωμένο δοχείο περιέχει 5 κιλά νερού. Μία έλικα περιστρέφεται μέσα στο δοχείο. Το έργο που δίνει η έλικα είναι 600 τζάουλ. Θεωρήστε αμεληταία τη δυναμική και κινητική ενέργεια του δοχείου. Αρχικά να υπολογίσετε τη μεταβολή της ολικής εσωτερικής ενέργειας και την ειδική εσωτερική ενέργεια. Ποια είναι η αλλαγή της εσωτερικής ενέργειας αν υπάρχουν απώλειες θερμότητας 20 τζάουλ το κιλό? Αρχικά το σύστημά μας είναι κλειστό. Έτσι χρησιμοποιούμε τον πρώτο θερμοδυναμικό νόμο για κλειστά συστήματα. Επομένως, γενικά μπορούμε να γράψουμε ότι η μεταβολή της εσωτερικής ενέργειας είναι θερμότητα μείον το παραγόμενο έργο. Αρχικά τα τυχώματα είναι αδιαβατικά, δηλαδή δεν υπάρχουν απώλειες θερμότητας στο περιβάλλον, επομένως η εσωτερική ενέργεια είναι ίσον με το μείον το έργο. Έτσι το λοιπόν το ΔΕΛΤΑ U ισούται με μείον W και επειδή προσφέρεται έργο στο σύστημα, το έργο έχουμε πει ότι είναι αρνητικό μετά με βάση τη σύμβαση προσήμων, έτσι το λοιπόν η μεταβολή της εσωτερικής ενέργειας είναι θετική και ίση με 600 Joule. Η μεταβολή της ειδικής εσωτερικής ενέργειας δεν είναι τίποτα άλλο από την μεταβολή της εσωτερικής ενέργειας διαιρεμένη με τη μάζα του νερού. Έτσι το λοιπόν 600 Joule δια 5 κιλά είναι 120 Joule το κιλό. Πάμε να δούμε τη δεύτερη περίπτωση όπου έχουμε απώλειες θερμότητας. Επειδή μας δίνει την απώλεια θερμότητας ανά μονάδα μάζας, τότε πολλαπλασιάζουμε με τη μάζα του συστήματος και βρίσκουμε την ολική θερμότητα. Και επειδή η θερμότητα φεύγει από το σύστημα προς το περιβάλλον με βάση τη σύμβαση προσήμων που έχουμε κάνει για τη θερμότητα, πρέπει να τη λάβουμε αρνητική. Έτσι το λοιπόν η θερμότητα που χάνεται είναι μείον 100 Joule. Εφαρμόζοντας τώρα τον πρώτο θερμοδυναμικό νόμο, λαμβάνοντας υπόψη και τις απώλειες θερμότητας, μπορούμε να βρούμε ότι η μεταβολή της εσωτερικής ενέργειας είναι Q μείον W, μείον 100 τζάουλ, μείον το έργο επειδή προσφέρεται στο σύστημα είναι αρνητικό, μείον 600 τζάουλ. Έτσι το λοιπόν έχουμε 500 τζάουλ μεταβολή της εσωτερικής ενέργειας. Ενώ η ειδική εσωτερική ενέργεια δεν έχουμε να κάνουμε τίποτα άλλο παρά να διαιρέσουμε με την μάζα του συστήματος που είναι 5 κιλά. Έτσι βρίσκουμε 100 τζάουλ ανά κιλό. Να προχωρήσουμε στην επόμενη άσκηση. Αέρας μάζας 2 κιλών και πίεσης 2 μπαρ συμπιέζεται σοβαρός από όγκο μισό κυβικό μέτρο σε όγκο 0,3 κυβικά μέτρα. Αν η εσωτερική ενέργεια αυξήθηκε κατά 20 kJ, να βρείτε τη θερμότητα που απορροφήθηκε ή εκλήθηκε από το σύστημα. Αρχικά πρέπει να δουλέψουμε στις μονάδες του διεθνούς συστήματος. Έτσι το λοιπόν το 2 μπαρ πρέπει να το μετατρέψουμε σε πασχάλ ή κιλονιούτον ανά τετραγωνικό μέτρο. Επειδή μας λέει ότι είναι σοβαρή εργασία, μπορούμε κατευθείαν να υπολογίσουμε το έργο από τη σχέση P επί ΔΒ ή διαφορετικά από το γινόμενο της πίεσης επί τη μεταβολή του όγκου.
την πίεση τη γράφουμε 2 επί 10 στην 5 νιούτον ανά τετραγωνικό μέτρο, ή διαφορετικά θα μπορούσαμε να τη γράψουμε 200 κιλονιούτον το τετραγωνικό μέτρο. Επειδή είπαμε είναι σοβαρή διεργασία, το έργο βρίσκεται από την απλή σχέση P επί ΔΒ, αντικαθιστούμε και εκτελώντας τις πράξεις βρίσκουμε ότι το έργο είναι αρνητικό μείον 40 κιλοτσάου. Αυτό σημαίνει ότι προσφέρουμε στο σύστημα ενέργεια έργο. Επειδή γνωρίζουμε και την αύξηση της εσωτερικής ενέργειας, μπορούμε με χρήση του πρώτου θερμοδυναμικού νόμου για κλειστά συστήματα να υπολογίσουμε και την θερμότητα. Επομένως, το πρώτο θερμοδυναμικό νόμο, η θερμότητα, είναι η μεταβολή της εσωτερικής ενέργειας συν το έργο. Έτσι έχουμε Q ίσον 20 kJ μείον 40 kJ, επειδή βρήκαμε ότι το έργο είναι αρνητικό και βρίσκουμε τελικά ότι η θερμότητα είναι μείον 20 kJ. Το αρνητικό πρόσημο της θερμότητας δείχνει ότι εκλείεται θερμότητα από το σύστημα. Σε ένα κλειστό σύστημα περιέχεται αέριο. Κατά τη διάρκεια μιας εργασίας η πίεσή του είναι σταθερή και ίση με 150 kPa. Η θερμότητα που αφαιρείται είναι 30 kJ, ενώ ο όγκος αυξάνει από 0,14 κυβικά μέτρα σε 0,5 κυβικά μέτρα. Να βρείτε το έργο που παράγεται και την αλλαγή της εσωτερικής ενέργειας του συστήματος. Επειδή η πίεση παραμένει σταθερή, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη σχέση του έργου που είναι ίση με P επί ΔΒ, ή τη μεταβολή του όγκου, δηλαδή πίεση επί τη μεταβολή του όγκου. Γνωρίζοντας το έργο και την θερμότητα που αποφερείται από το σύστημα, εφαρμόζοντας το πρώτο θερμοδυναμικό νόμο για κλειστά συστήματα, μπορούμε να βρούμε την μεταβολή της εσωτερικής ενέργειας του συστήματος. Η πίεση είναι 150 kPa, δηλαδή μπορεί να γραφεί ισοδύναμα 150 kN ανά τετραγωνικό μέτρο. Το έργο είπαμε ότι μπορούμε να το βρούμε από τη σχέση P επί ΔΒ, αντικαθιστούμε και βρίσκουμε τελικά 61,5 kJ. Πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί στις μονάδες. Το κιλο τελικά έρχεται εδώ στο τζάουλ. Επίσης, χρησιμοποιώντας το πρώτο θερμοδυναμικό νόμο για κλειστά συστήματα, μπορούμε τελικά να βρούμε τη μεταβολή της εσωτερικής ενέργειας, που είναι η θερμότητα μείον το έργο, και αντικαθιστώντας βρίσκουμε ότι είναι μείον 91,5 kJ.